Ο κύριος Λύκος είναι από τους εξαίρετους ακαδημαϊκούς, ο οποίος επειδή μιλάει εδώ και χρόνια για όλα αυτά που γίνονται γύρω μας, για τις ανανεώσιμες πηγές, για τους ανεμιστήρες που φυτρώνουν, για το νερό που θέλουν να κάνουν ιδιωτικό, όλα αυτά τελικά τον έδιωξαν από το κόμμα, το οποίο μην φανταστείτε δεν είναι της Νέας Δημοκρατίας, και ωστόσο τον έδιωξαν διότι δεν συμβαδίζει με τα κοινά λεγόμενα των τριών ισχυρών κομμάτων. Σιγά μην είναι και ισχυρά, αλλά όμως αυτή είναι η αλήθεια. Ο κύριος Βασίλης Λύκος είναι κοντά μας σήμερα. Καλημέρα, κύριε Λύκο. Καλημέρα κύριε Σαχίδη, και ευχαριστώ για τα ωραία σας λόγια. Με τιμούν. Ναι, σας τιμούν, γιατί θέλω να πω ότι όταν εμπλακήκατε στην ιστορία των περιφερειακών εκλογών, την είχαμε κάνει αυτή την κουβέντα. Αλλά χθες πληροφορηθήκαμε ότι είστε εκτός περιφερειακής παράταξης με την οποία εκλεγήκατε, του κυρίου Γκλέτσου, διαγεγραμμένος. Διότι προφανώς λέγατε πράγματα στο Περιφερειακό Συμβούλιο που είχαν σχέση με τα βαριά της ενεργειακής, τις φτερωτές ανεμογεννήτριες στην Εύβοια και Αλαχού, και προφανώς αυτό δεν άρεσε. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Μάλλον οριζόντια πήγαινε η συνεννόηση συμπολίτευση-αντιπολίτευση στο περιφερειακό σας. Τι γινόταν εκεί? Κάτι τέτοιο είδα και εγώ, αλλά έβρισκα τείχο κάθε φορά. Ξέρετε, πήγαινα να βάλω θέματα και έβρισκα τείχο. Έβρισκα ένα πράγμα ότι θα καταγγείλουμε, λέει, αλλά μετά θα το ψηφίσουμε. Εγώ αυτά δεν τα καταλάβαινα. Στην πολιτική μου διαδρομή, κύριε Σαχίνη, κοιτάξτε να δείτε. Επειδή εγώ έχω μάθει να κάνω πράξεις. Καλές ιδέες, αλλά πάρα πολλά υπάρχουν οι πράξεις. Και μόνο έτσι μπορούν να ωφεληθούν οι πολίτες. Και επειδή όταν εγώ έβαλα υποψηφιότητα, είπα σε όσους με εμπιστευτήκανε, αλλά και σε άλλους πολλούς ανθρώπους που θέλανε να με ψηφίσουν, δηλαδή με ερωτευτήκανε, αλλά δεν με παντρευτήκανε, όπως έλεγε ο γέρος της Δημοκρατίας, ο Γιώργος Παπανδρέου. Τους είπα το εξής: ότι εγώ θέλω και την επόμενη μέρα να σκητώ ίσια στα μάτια, χωρίς να ντρέπομαι. Και δεν το έχω κάνει μέχρι τώρα. Και από τον αείμνηστο πατέρα μου, δημοκράτης βαθιά, εντάξει, γιατί εγώ μεγάλωσα, κύριε Σαχίνη, με το Μαδιλαρά, το Παναγούλη, βιβλία μες στο σπίτι μου, 2.650 μερόνυχτα συνωμοσία στο Κακαουνάκι. Ένας άντρας, ο Ριάννα Φαλάτσι. Έτσι μεγάλωσα εγώ, κύριε Σαχίνη. Το 1981-82 γίνονταν συσκέψεις στο σπίτι μου με τον Δροσογιάννη τότε και τον Καραλαμπόπουλο, να θυμάστε, γιατί ο Ανδρέας φοβότανε ότι πώς θα παραλάβει το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Και γι' αυτό το πήρε τότε, μην το ρίξουνε. Το 1983 αντιπρόεδρος σε άβο πατέρας μου, εγώ τον είχα ξυπνήσει το βράδυ σε 3 τρομοκρατικές ενέργειες στην αγορά του αιώνα. Εγώ δεν μπορούσα λοιπόν αυτά να τα πετάξω. Και έμαθα στη ζωή μου να κάνω πράξεις. Δηλαδή λέω, θα σφίξεις τα δόντια, θα μπεις με το ψηφοδέλτιο του Γκλέτσου, προκειμένου κάτι να αλλάξει σε αυτή την πολύπαθη Εύβοια και χιλιοπονεμένη Εύβοια, αλλά και στη Στερεά. Και τελικά... Γιατί αν ο καθένας από εμάς δεν ενεργοποιηθεί, δεν αλλάζει τίποτα, κύριε Σαχίνη. Και τελικά τι διαπιστώνετε? Οι διαδρομές είναι οριζόντιες? Σε πάρα πολλές περιπτώσεις είναι οριζόντιες. Ξέρετε ποιο είναι το θέμα? Ότι πριν από 2 εβδομάδες βγήκε έξω ο κόσμος και ζήταγε οξυγόνο. Οξυγόνο δημοκρατίας. Πού εδράζεται η δημοκρατία? Στους θεσμούς. Μα δεν υπάρχει ούτε εκτελεστική, ούτε νομοθετική, ούτε δικαστική εξουσία αυτή τη στιγμή. Και αυτό το είδα κατάφατσα, πώς να σας το πω, το είδα τόσο έντονα στην τοπική αυτοδιοίκηση. Άρα μου λέτε ότι το κομπρεμί, συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά για το κομπρεμί είναι από πάνω μέχρι κάτω, πάει παντού. Ακριβώς. Έχει διαβρωθεί πλήρως η ελληνική κοινωνία. Δεν υπάρχουν θεσμοί. Δεν ακολουθούνται οι θεσμοί. Το καταλαβαίνετε? Και βέβαια δεν υπάρχουν και ιδεολογικές διαφορές, να σας το πω και έτσι. Έχουμε ξεφύγει πλέον από τα παλιά τσιτάτα αριστερά, δεξιά κτλ. Άρα καλά βάλαμε εμείς το Σάλα στην αρχή που έλεγε: εγώ δεν βλέπω καμία διαφορά των μεγάλων κομμάτων, ειδικά, μα καμία διαφορά. Σε κάτι μικρολεπτομέρειες. Το πρόβλημα το μεγαλύτερο είναι ότι αυτή τη στιγμή πανευρωπαϊκά, αν θέλετε παγκόσμια, δεν υπάρχει ένα όραμα. Μισό λεπτό, θα έρθουμε σε αυτό. Άρα πια είστε ανεξάρτητος περιφερειακός σύμβουλος? Ανεξάρτητος, τιμημένος περιφερειακός σύμβουλος, και ξέρετε ποιο είναι το μεγαλύτερο θέμα? Διαγράφουνε και συνάδελφό μου, την κυρία Βασιλική Αγγελοπούλου, επειδή τόλμησε να ψηφίσει κατά της διαγραφής μου. Γκώσατε από δημοκρατία κι εσείς. Με συνοπτικές διαδικασίες. Μάλιστα, κατάλαβα. Και το γράφω αυτό κιόλας. Δηλαδή, πώς να σας πω τώρα, πρακτικές του Baby Doc, ας πούμε, ή μακαρθικές δίκες. Και μάλιστα εκεί είχαν και ένα μάρτυρα, αν θυμάστε, στις μακαρθικές δίκες. Τον Ηλία Καζάκ. Εδώ δεν υπήρχε τίποτα. Ερήμην μου, δικαζόμουν, έβγαινε το αποτέλεσμα όταν εγώ, γιατί έχω περάσει από και κομματικές και πολιτικές διαδικασίες, στέλνω έγγραφο και λέω: παρακαλώ, γιατί εγκαλούμε. Ποτέ δεν μου στείλανε βέβαια. Όμως, ποιο είναι το θέμα? Τη βάση του άρθρου 168, όταν διαγραφεί κάποιος από μια παράταξη, βγαίνει από τις επιτροπές. Σε ποιες επιτροπές ήμουνα εγώ? Ήμουνα στην οικονομική παλιά, τώρα λέγεται Περιφερειακή Επιτροπή, οπότε εκεί μπλόκαρα θέματα, με γεύματα. Έχετε ανεβάσει κι εσύ. Πυρογιαννίτσι, σάπια γεύματα του πρόληψης κτλ. Μετά δεν με στήριξε κανένα σε μένα. Τα ξέρετε. Λοιπόν. Και παράλληλα ήταν πολιτικές προστασίες που έβγαινε αυτό που σας είχα πει και παλιότερα, ότι ξαφνικά χαλάει ο καιρός κτλ.
Εκείνη την ώρα υπήρχαν ιδιώτες που περίμεναν με διάφορα μηχανήματα, τους οποίους τους πληρώνουν γιατί ήταν σε ρέντινες, επιφυλακή. Πληρώνονταν, κανονικά ιδιώτες. Κάπως έτσι χτίζουμε λοιπόν εμείς την εκλογική μας πελατεία. Οι οποίοι βέβαια τον άλλο καιρό βάζουν ανεμογεννήτριες. Κομματουργική εργασία. Στην Εύβοια, κύριε Σαχίνη, να ξέρετε ότι οι περισσότεροι δήμαρχοι έχουν σχέση είτε με παραγωγή τσιμέντου, είτε είναι εργολάβοι και κάνουν κομματουργικές εργασίες. Δεν σας φαίνεται λίγο περίεργο αυτό? Εντάξει, καμιά δουλειά δεν είναι ντροπή, θα σας πω εγώ. Καμιά δουλειά δεν είναι ντροπή, αλλά καταλαβαίνετε τώρα τι εννοώ. Εντάξει, καταλάβαμε. Ήσασταν και στην Περιβαλλοντική Επιτροπή. Βεβαίως. Είμαι ο μόνος διδάκτορ περιβαλλοντολόγος στην Περιβαλλοντική Επιτροπή και με βγάλανε και αντί εμού βουλημής. Αντί εμού βουλημής. Μάλιστα. Δηλαδή άνθρωπος, ο οποίος συνάδελφος, δεν λέω κτλ. Ο οποίος όμως έχει σχέση με. Τι να σου πω, αυτοκινητιστής, φορτηγά κτλ. Καμία δουλειά δεν είναι ντροπή. Λοιπόν, ο μοναδικός και πάλι περιβαλλοντολόγος. Εγώ ήξερα, κύριε Λύκο, εκτιμώ τη συγκρότησή σας. Δεν το είχα πει τυχαία τη δουλειά για Αλεπού στο παζάρι. Εσείς μου είχατε πει, εγώ είμαι Λύκος, δεν είμαι Αλεπού. Σας είχα αντιτείνει τότε, ναι, αλλά ο Λύκος είναι το πιο συντροφικό στην αγέλη του. Άμα πάει με τον άνθρωπο, θα δει ποιος είναι ο πραγματικός Λύκος. Αστείευομαι, το καταλαβαίνετε. Αλλά. Εγώ απλά έχω να σχολιάσω εδώ πέρα το εξής. Το πολύ απλό. Είναι άλλο, όπως είχε πει και ο αείμνηστος ο Ευάγγελος Αβέροφ, ο οποίος βγαίνει από το Μαντρί τον τρώει ο Λύκος. Αλλά εδώ βγάλανε από το Μαντρί τον ίδιο τον Λύκο. Καταλαβαίνετε ποια είναι η διαφορά? Είναι τεράστια η διαφορά. Εμείς αυτή τη στιγμή, αυτό που γίνεται στις κοινωνίες, και τα λέω εμείς, γιατί δεν είναι ένα απλό θέμα ότι διώξανε το Λύκο ή καρατομήσανε το Λύκο. Προφανώς εδώ δεν το κάνουμε. Μισό λεπτό να διευκρινίσω κάτι. Πέρα από το ότι μαζί σας έχουμε σχολιάσει όλα αυτά τα χρόνια πάρα πολλά θέματα εγχώρια και κυρίως του παγκόσμιου γίγνεσθε, δεν το κάνουμε γιατί στο Λύκος. Αλλά είναι ένα χαρακτηριστικό αποτύπωμα και ο Λύκος του τι συμβαίνει οριζοντίως και καθέτος. Αυτό είναι το θέμα μας εδώ. Θα σας πω και λεπτομέρειες για να το καταλάβει ο κόσμος. Εδώ με βάση το άρθρο. Θέλω όμως να τελειώσω το προηγούμενο πρώτα. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτή τη στιγμή, με αφορμή τη διαγραφή μου, μεγάλο πλήθος κόσμου και πραγματικά με έχει συγκινήσει. Με έχει συγκινήσει, σας μιλάω ειλικρινά, που μου λέει: είμαστε μαζί σου. Και αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ο κόσμος έχει ανάγκη από το κάποιοι να στέκονται όρθιοι και να αντιτίθεται, ακόμα και αν τρώνε τα πυρά των άλλων. Γιατί καταλαβαίνετε, εδώ σε μια κοινωνία πρέπει να είμαστε όλοι κανονικοί άνθρωποι. Δεν μπορεί κάποιος να διαφοροποιηθεί. Όποιος διαφοροποιηθεί, του παίρνει το κεφάλι. Αυτό ήταν το πρόβλημα. Νομίζετε δεν γνωρίζω τι γίνεται στα κόμματα, δεν γνωρίζω τι γίνεται στα συστημικά κόμματα, αυτά που γίνεται μέχρι στιγμής. Τα γνωρίζω όλα. Όμως πάντα πίστευα στις συλλογικές διαδικασίες. Μήπως μπορέσω κι εγώ επηρεάσω κάτι. Μήπως μπορέσω και βάλω ένα λιθαράκι και κυρίως για τον τόπο μου. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, χτίζεται ένα κίνημα, όπως σας το λέω και θα το δείτε. Θα το δείτε σε πολύ λίγο καιρό. Το οποίο ζητάει οξυγόνο. Ζητάει οξυγόνο για τη στερεά. Ζητάει οξυγόνο για την αυτοδιοίκηση. Το ξέρετε ότι πριν από λίγες μέρες καταργήσανε τις υπερερωτήσεις με μια τροπολογία μονοκοντιλιά, όταν η κυρία Καριστιανού έκανε τις μεγάλες συγκεντρώσεις κάτω στην Αθήνα, στο Υπουργείο Εσωτερικών, και δεν έχουν επερωτήσεις. Δεν έχουν επερωτήσεις οι σύμβουλοι της αντιπολίτευσης. Έχετε δει κανένα κόμμα να το υψώσει αυτό το πράγμα? Να το πει έστω, να διαμαρτυρηθεί. Όχι. Δηλαδή τα θέματα θα τα βάζει μόνο ο Περιφερειάρχης και θα συζητάμε μόνο επί αυτών. Γιατί υπάρχει η λεγόμενη λογοδοσία, όπου τι έχουμε? Έχουμε μία ερώτηση μόνο. Ο κάθε σύμβουλος έχει μία ερώτηση. Τι να πρωτοπεί? Τι να πρωτοπεί για την Κρήτη? Πείτε μου. Γιατί η περιφέρεια είναι. Θα περάσουμε μέσα από εκεί όλα τα πακέτα ανάκαμψης και δεν πρέπει να αντιδράσει κανείς. Οι αποφάσεις που παίρνονται από το κεντρικό κράτος είναι περίπου γύρω στους 17.000, αν ξέρετε. Οι αποφάσεις που παίρνονται, εννοώ με δικαιοδοσίες και τα λοιπά, από την περιφέρεια είναι 700. Και από τους Δήμους 1.700. Άρα για ποια αποκέντρωση μιλάμε? Για ποια αποκέντρωση? Ποιος πιστεύει στην πραγματική αποκέντρωση? Ποιος πιστεύει στην αποκεντρωμένη δημοκρατία? Και εδώ πάλι επανέρχομαι ότι το πρόβλημα της χώρας είναι θέμα θεσμών. Είναι θέμα θεσμών. Δεν λειτουργούν οι θεσμοί. Και όταν δεν λειτουργούν οι θεσμοί, δεν λειτουργεί η δημοκρατία. Τώρα, στα δικά μου, να σας πω. Με διαγράφουν με βάση το άρθρο 168 του 5056, τροπολογία που έγινε του κ. Βορίδη. Το οποίο τι λέει? Ότι εφόσον κάποιος διαγραφεί, πρέπει να φύγει από τις επιτροπές. Ναι, αλλά ο νόμος λέει ότι πρέπει πριν να υπάρχει αιτιολογημένη απόφαση. Αιτιολογημένη απόφαση, ξέρετε, είναι διοικητική πράξη. Είναι τύπου ΕΔΕ. Δηλαδή θα πρέπει να σου έχουν στείλει έγγραφο κείμενο, να σε κατηγορούν για κάτι, εσύ να απαντήσεις και μετά να πάρουμε απόφαση. Όχι, εδώ δεν υπήρχε αυτό. Δεν υπάρχει κάτι κατηγορητήριο. Και διαγράφουμε. Δεν υπάρχει κατηγορητήριο και διαγράφουμε.